Απελπιζόμαστε που παράδεισος, που να τα κερδίσουμε αυτά, που να τα βρούμε, που να τα δούμε, πώς να φτάσουμε εκεί. Και έρχεται ο διάβολος και λέει συνέχεια, δεν μπορείς, έχεις αμαρτίες, έχεις κακίες, δεν έχεις καν τίποτα, απελπισία, απελπισία, απελπισία. Και απελπισία είναι η μεγαλύτερη αμαρτία. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη από την απελπισία. Και έρχεται ο Χριστούλης σήμερα και λέει, έλα αδρέλη, ελάτε, ελάτε, όλοι ελάτε εδώ. Θα σας πω, λέει, ένα μάθημα, λέει ο Χριστός, με το οποίο μπορείτε να κερδίσετε το παράδεισο σίγουρα. Και βάζει ένα μάθημα που είναι σε επίπεδο δημοτικού, μπορεί και νηπιαγωγείου. Δεν βάζει μετάνοιες, δεν βάζει προσευχές, δεν βάζει νηστείες, δεν βάζει τίποτα από αυτά. Όταν δάρνει, λέει, πώς θα μας κρίνει. Πείνασα, λέει, επείνασα και μου δώσατε να φάω. Ήμουνα, λέει, ξένος και με μαζέψατε. Δίψασα και με ποτίσατε. Ήμουν άρρωστος και στη φυλακή και με επισκεφτήκατε. Και τότε λέει, η καλή που τους έχει μαζέψει από τη μια μεριά, αυτούς που είναι από τα δεξιά, θα του πούνε, πότε σε είδαμε δάσκαλε, λέει, πεινώντα ή διψώντα ή ξένον ή εμφυλακή. Πότε σε είδαμε εμείς και σε διακονήσαμε. Και τότε τι θα πει. Αφού επίησατε εν είδωτον των αδελφών μου των ελαχίστων, αφού τα κάνατε, λέει, στους αδελφούς μου, εμέ επίησατε. Εγώ το πρώτο που κρατάω είναι τον αφού επίησατε εν είδωτον των αδελφών μου, εμέ επίησατε. Δηλαδή, ό,τι κάνουμε για τους ανθρώπους είναι σαν να το κάνουμε για τον Χριστό. Και βέβαια θα πει και στους άλλους, σε την άλλη μεριά, τα ίδια. Δεν αλλάζει. Όχι, δεν πας άλλο μάθημα, εσείς είστε αμαρτωλοί. Δεν κάνατε αγάπη, φιλανθρωπία, δεν δώσατε. Και σκεφτόμουν τις που διάβαζα αυτό το κομμάτι, λέω, κοίτα να δεις, βάζει μόνο κριτήριο να μπούμε στον παράδεισο την αγάπη και την προσφορά μας στον συνάνθρωπο. Μόνο κριτήριο. Εμείς βέβαια σίγουρα μας περνάει τώρα από το μυαλό, μπα λάθος θα έκανε ο Χριστός, τόσο λίγο, τόσο λίγο. Με τόσο λίγο θέλει να σωθούμε. Και επειδή ο Χριστός ό,τι μας είπε ήθελε να το δείξει και με το δικό του παράδειγμα, ο ίδιος τι έκανε. Μας χάρισε τα πάντα. Τα πάντα μας χάρισε τον εαυτό του ο Χριστός. Όχι, ο Χριστός δεν έμεινε στο φαΐ και στο νερό και στην επίσκεψη να κάνουμε. Όχι, γι' αυτόν η αγάπη έφτασε στο μέγιστο βαθμό.
να ανεβεί στο σταυρό και να χύσει το αίμα του και να μας το δώκει για πάντα. Και σκεφτόμουν την ώρα της λειτουργίας ότι και να φάμε και να πιούμε μας χάρισε. Αλλά όχι φτηνό φαΐ και σκέτο νερό. Μας χάρισε να τρώμε πάντα το σώμα του και το αίμα του. Και τα βάζεις αυτά και τα σκέφτεσαι και γεμίζεις χαρά και ελπίδα και αισιοδοξία και με χαλείο μέσα σου ότι ναι, μπορώ να τον περπατήσω αυτόν τον δρόμο. Σκεφτόμουν ότι τι σημαίνει ένα ποτήρι νερό ακόμα και όταν δεν το έχεις όμως να το δώσεις. Ο Γερο Παΐσιος λέει όταν είχε πάει και ασκούντανε για 6-7 χρόνια νομίζω κάτω στο όρο Σινά. Ήταν εκεί λέει στο καλύβι γαλακτίωνος και επιστήμης. Όσοι έχετε δει φωτογραφίες ή όσοι έχετε πάει. Εκεί το νερό που έσταζε από τη σχισμή ενός βράχου ήταν κανένα 2 λίτρα το 24ωρο. Με αυτό έπρεπε να κάνει τα πάντα, είτε να μαγειρέψει, είτε να ρίξει το πρόσωπό του, είτε να πιει. Και πήγαιναν λέει οι Βεδουίνοι ή όσοι πήγαιναν προσκυνητές και όσο είχε μαζέψει η κούπα το χάριζε. Και περίμενα λέει το βράδυ να πιω καμιά κούπα νερό. Κι ας είχε έξω 40-45 βαθμούς Κελσίου, αυτό που του περίσσευε ήταν μία κούπα νερό ή μία μισή λέει κούπα νερό το 24ωρο. Το 24ωρο μία μισή κούπα νερό. Και μου λέγε κάποιος επίσκοπος από την Αφρική, ο Νιέρη, επισκοπή Νιέρη, ο νεόφυτος, ένας τρισχαριτωμένος μαυρούλης επίσκοπος που λειτουργήσαμε μαζί, και μου έλεγε στην ώρα της λειτουργίας συνέχεια πόσο χαίρομαι, πόση χαρά έχω, πόσο χαίρομαι. Εκείνοι χαίρονται για τη λειτουργία. Εκείνοι, αν δείτε βίντεο, χοροπηδάνε την ώρα της λειτουργίας. Λάμπουν τα πρόσωπά τους. Και μου έλεγε ένα γεγονός για το νερό. Μία μέρα λέει έξω από εκεί που ήμουν από την εκκλησία, τρίκλιζε ένα κοριτσάκι. Να σταθεί, να μην σταθεί. Νερό ζητούσε. Έψαξα λέει παντού και νερό δεν βρήκα. Και έγινε και απέθανε. Και εμείς το νερό το σκορπάμε. Και εκείνοι δεν έχουν να ζήσουν. Να γιατί τα βάζει αυτά τα απλά ο Χριστός. Για να είναι απλές και οι δυνατότητες της σωτηρίας. Κανένας μας δεν δικαιολογείται να πει «Εγώ δεν μπορώ να σωθώ». Κανένας. Κανένας. Μην ακούμε το διαβολάκο που λέει «Δεν είναι για σένα, δεν μπορείς, δεν». Έχεις κάνει αμαρτίες πολλές. Και εδώ είναι ο Χριστός. Εδώ είναι ο Χριστός. Η αγκαλιά Του, το σώμα Του και το αίμα Του, η ευλογία Του για τη συγχώρεσή μας. Το μεγαλείο της θυσίας Του και της αγάπης, παντοτινό μέσα στη ζωή των ανθρώπων και της Εκκλησίας μας. Για να μπορούμε να σωθούμε. Προσέξτε κάτι. Αυτές τις ώρες που είναι η παραβολή της μελούσης κρίσεως, πολλές φορές την ζωγραφίζουμε στα μυαλά των παιδιών μας σαν κάτι φρικτό, τιμωρία. Την πιο φρικτή τιμωρία. Κόλαση, καζάνια, φωτιές, ιστορίες, αυτό. Και λέει ο Άγιος Μακάριος ο Αιγύπτιος, το φρικτό της κολάσεως είναι ότι δεν βλέπεις κανένα. Και το υπέροχο του παραδείσου είναι ότι είναι όλοι μαζί. Και ο Θεός και οι άγγελοι και η Παναγία και οι Άγιοι και όλοι όσοι πήραν αυτόν τον δρόμο
και μπόρεσαν και μπήκαν μέσα. Η έλλειψη λοιπόν της αγάπης είναι το φρικτό. Το φρικτό της μοναξιάς. Σήμερα πόσοι άνθρωποι φωνάζουν δυνατά και λένε «Είμαι μόνος μου, υποφέρω, βασανίζομαι, παλεύω». Το νιώσα κι εγώ αυτό το μόνος. Και είδα πόσο φρικτό είναι. Γι' αυτό και πήρα την απόφαση να αγκαλιάζω όλο τον κόσμο για να νιώθω την παρουσία τους και την παρουσία σας και την αγάπη τους και την αγάπη σας. Και λέει το η γραφή η αγάπη έξω βγάζει το φόβο. Της γραφής μας είναι λόγια. Όταν έχεις λέει αγάπη, φεύγει ο φόβος. Και όταν έχεις φόβο, δεν μπορείς να αγαπήσεις, διότι ο φόβος δεν σε αφήνει να νιώσεις τον πλησίον ως τον ίδιο στον εαυτό. Να σας πω και κάτι ακόμα, συγχωρέστε. Με το Άγιο Ποτήριο που σας κοινώνησα, είναι το Άγιο Ποτήριο που είχε στα χέρια του και λειτουργούσε ο Παπατήχωνο Ρώσος. Ο Παπατήχωνο Ρώσος ήταν ο πνευματικός του Γέροντα Παΐσιου, τον έκανε μοναχό και τον έκανε και αετό και του Παπαφώτη, του Λαυριώτη, από τη Μυτιλήνη, που και εκείνος είναι αετός και θα είναι από τους επόμενους Αγίους της Εκκλησίας μας. Όταν είχε λέει αυτό το αγιοποτήριο και μου το έλεγε ο ψάλτης του, τον έψαλε, δεν πατούσε με τη Θεία Κοινωνία, όταν είχε δεν πατούσε ποτέ κάτω στη γη. Και το αναφέρει και ο Γεροπαΐσιος για τον Παπατήχωνα αυτό. Και πετούσε. Και πολλές φορές έφευγε λέει την ώρα της λειτουργίας και έλεγε στο φίλο μου και ψάλτη του «Συνέχισε εσύ Μάρκο να ψάλεις». Τρεις ώρα τα μεσάνυχτα που ήταν η λειτουργία στα κελιά. Και έφευγε λέει. Πίσω έβγαινα κι εγώ, χάνονταν ο γέροντας. Στο σκοτάδι τίποτα, ούτε φακό, ούτε φως, τίποτα. Μια, δύο, τρεις, πέντε, δέκα, του έλεγα δεν μου λέει. Το ρώταγα δεν μου λέει. Ένα πρωί τον αρπάζω και του λέω «Δεν ξανάρχομαι αν δεν μου πεις που πας». Να χρε παιδάκι μου, εδώ παρακάτω κοινωνάω κάτι γεροντάκι. Άστα του λέει αυτά, εδώ παρακάτω γεροντάκια που θα μην έχουν λειτουργία, παπά δεν έχει. Θα σου πω βρε Μάρκο, πάω να εκεί απέναντι. Όσοι έχετε πάει καψάλα στο κελί, το έχετε δει το απέναντι, είναι το βουνό Άθωνας. Για να πάμε την καψάλα μέχρι τη Λάβρα που είναι οι ρίζες του βουνού, θέλει 6-6,5 ώρες με τα πόδια. Και πού πας του λέει εκεί. Να σε κάτι σπηλιές που έχει κάτι κρυμμένα γεροντάκια και κάνουν πολύ προσευχή. Και τι κάνεις εκεί. Τους εξομολογώ και τους κοινωνάω. Παρένθεση. Κανέναν Άγιο δεν τον κοινωνάνε οι άγγελοι. Η Θεία Κοινωνία είναι στα χέρια μόνο των ιερέων που έχουν πάρει την ιεροσύνη και το πεταρχείο. Και πόσοι είναι αυτοί, ξέρω κι εγώ βρε παιδί μου, σε κάθε σπηλιά που με στέλνει ο Θεός, βρίσκω κι από ένα. Και πως πας του λέει εκεί. Δεν ξέρω με παιδάκι μου πως πάω. Ο αέρας με σπρώχνει. Οι άγγελοι στα φτερά τους με κρατάνε. Δεν το ξέρω. Αλλά σε παρακαλώ, μην το πεις όσο ζω, γιατί θα με λογίσουν για χαζό και για πλανημένο. Όταν φύγω από τη ζωή, να το πεις. Και όταν έκανα την τελευταία λειτουργία που ήταν παραμονές του Σταυρού, το τύλιξε, του το έδωσε και λέει «Όποιον παπά φτάσει στη ζωή σου, δώσε». Τώρα έφτασε στα χέρια μου. Αυτά είχα να σας πω και να σας αφήσω την αγάπη, την ευλογία του Θεού
και την ελπίδα ότι έχουμε δρόμο σωτηρία. Εύκολο. Αρκεί να γεμίσουμε αγάπη. Χωρίς αγάπη, όλα τα άλλα μαζί, όλα τα άλλα μαζί, δεν μας πάνε στον παράδεισο. Αν έχουμε αγάπη, ό,τι λίγο πολύ να λείπει από τα άλλα, στον παράδεισο πάμε. Αλλά θέλει και λίγη ταπείνωση για να πάμε. Παπά Σπύρο μου, σε ευχαριστώ. Και μάλλον δεν θα κλειτώσει από μένα. Καλή ιερείς μου λένε να πηγαίνω εδώ στα Αθήνα, αλλά που δεν ξέρω γιατί προτιμάω να Παπά Σπύρο. Να τον χαίρεστε. Ένας κληρικός που πήρε από τον πατέρα πολλά και από την Εκκλησία περισσότερα. Θα με επιτρέψει να του σταυρώσουμε το Αγιοκτήριο. Να σας τον παρουσιάσω τον Παπά Χρήστο, νομίζω δεν χρειάζεται, αλλά η παρουσία του, η αγκαλιά του, η αγάπη του μας ενισχύει όλους. Ασχολείται με ανθρώπους δύσκολους, περίεργους, θα λέγαμε όλοι μας, περιθωριακούς. Και αυτούς τους έχει κάνει αγκαλιά του. Και γι' αυτό είναι και εδώ, γιατί και εμείς το περιθώριο είμαστε και ευτυχώς και το λατρεύουμε το περιθώριο. Ευχαριστούμε, Παπά Χρήστο, πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, ήρθαμε.